Ναι, ονομάζομαι Χαρίλας Τηλιακός. Λοιπόν, φτιάξατε αυτό το γλυπτό. Είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μου, το οποίο το χρωστάω στο Βασίλη. Τα υπόλοιπα είναι μπροστά. Και ένα ευχαριστώ στη Μανάγια και στους Παριανούς που δεν ταινίσαμε μεγαλύτερα ατυχήματα. Και να χαίρονται οι άγνωστοι που νομίζουν ότι είναι αόρατοι, κάνουν τη σειρά τους. Θέλετε να μας πείτε δύο κουβέντες για το έργο, τι θέλετε να παραστήσετε? Το έργο είναι αναπάσχεση στο ναυίο, αυτό που είδα ακριβώς. Όπως το βλέπετε είναι γραμμένα όλα, η θάλασσα, τα μακράβια χέρια κτλ. Τα λέει όλα. Εσείς είστε μέσα στο πλοίο? Μέσα από τους τελευταίους. Τι θυμάστε εκείνο το βράδυ? Τι θυμάμαι, πολλά και διάφορα. Ό,τι θυμάται καθένας. Και αυτά που είπε προηγουμένως ο κύριος είναι όλα αλήθεια. Υπάρχουν και άλλα που δεν τα λένε. Τι άλλο να πω. Υπάρχει κάποια. Βλέπουμε με την ημερομηνία. Ναι, έχουν σχέση με όλα αυτά, ναι. Τι ακριβώς είναι, πώς έχει συνδέσει την ημερομηνία με το έργο? Όπως γράφει, τα νέα κύματα είναι 9 μύτες. Είναι Σεπτέμβρη του 9ου. 26 είναι τα χέρια, 17 μεγάλα και 6 μικρά και το πλοίο χτύπησε 22 και 11 και τελείωσε 22 και 26. Παράλληλα, αν μαθρήσουμε όλα τα διάρκεια, βγαίνουν τα λόγια Δάφνη, Δίφελα, προστιμένη για τα παιδιά που χαθήκαν και τα τι αυτά. Ένας γλάρος με μια ελιά που είναι για πάντα αυτό. Τα υπόλοιπα είναι εδώ γραμμένα. Είστε ζωντανός πάντως και έχει. Δόξα τω Θεώ και ποτέ ξανά. Να μην ξανασυμβεί, όχι για μας, για όλο τον κόσμο. Εδώ στον κύριο Βιώνη που σας έσωσε, τι θέλετε να πείτε? Που ήσασταν ένας από τους τυχερούς. Τι να πω, τίποτε. Τι να πω, να ευχαριστώ σε όλους. Τα λέει όλα. Και για τους Παριανούς και για όλους. Μόνο να θυμούνται αυτοί οι αόρατοι ότι τους γνωρίζουμε ποιοι είναι. Να χαίρονται αυτά που κάνανε. Αύριο είναι η σειρά τους και αυτοί έχουν παιδιά. Μόνο αυτό θα πω. Τα υπόλοιπα είναι δικά σας. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ. Ναι. Μία σύντομη. Να συνδεθούμε με το σπίτι του κυρίου Χαρίλαου Τηλιακού. Καλησπέρα σας, κύριε Τηλιακέ. Καλησπέρα σας. Είναι ένας από τους διασωθέντες, επέστρεψε στο σπίτι του, είναι ασφαλής, είναι καλά. Κύριε Τηλιακέ, θα σας κάνουμε να ξαναθυμηθείτε αυτές τις στιγμές. Είσαστε πολυταξιδεμένος, συνταξιδεύατε με τον φίλο σας, τον κύριο Νικόλαο Καρύμαλη, έτσι δεν είναι? Εκείνη την ώρα, τη μοιραία στιγμή που βρισκόσαστε. Θα πω, συγγνώμη, σε χαρακτήρια τα παιδιά της Ολυμπιακής που πήραν τους Ολυμπιακούς αγώνες. Δεύτερον, σε χαρακτήρια στα παιδιά του πόρου που σώσαν τον κόσμο. Τώρα έχει το λόγο. Μάλιστα. Πού σας βρήκε λοιπόν η στιγμή της πρόσκουσης? Ήμουνα πίσω στη κουβέρτα, πάνω, στο κατάστρωμα. Στο κατάστρωμα. Νωρίτερα είχατε κάνει κάποια βόλτα προς τη γέφυρα? Πολλές βόλτες. Και αντιλήφθηκα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δηλαδή? Είδα και το τεχνικό επιδημητεχνίδης, έβλεπα κάτι που δεν μ' αρέσανε. Τι δεν σας άρεσε? Κάτι εδεσίματα από τις βάρκες. Κατά τύχη πήγα και κοίταγα τα κλειδιά. Τα κλειδιά το ξέρουν τι είναι αυτή και τι εννοώ. Μάλιστα. Και ήταν σκοριασμένα, μπλοκαρισμένα, τα ράολα, όλα αυτά. Εντάξει. Και του έλεγα του φίλου μου του Καρύμαλη, του λέω αυτά τα πράγματα, λέω, δεν μου αρέσουν, κάτι δεν πάει καλά, του λέω. Όχι, μου λέει, σταμάτα, μου λέει, μην γκρινιάζεις. Είχατε ένα κακό προαίσθημα δηλαδή? Βεβαίως, από το πρωί το είχα. Και όταν μπήκα στο πλοίο κάτι τις 5 παρά, και εκεί κάτι δεν μ' άρεσε. Του λέω, Νίκο, αυτό το πράγμα λέω, πάει για φόντο. Άσε μας, μου λέει, καημένε. Και όμως όλα βγήκανε σωστά. Όλα βγήκανε σωστά. Όλα, με χιλιοστό. Την ώρα της πρόσκρουσης είσαστε στην κουβέρτα, στο κατάστρωμα, κοιμόσαστε? Όχι, και μπορεί να ξαπλώνουμε με τον Καρύμα, λέει, το λέω, χτυπάει το κουδούνι να πάμε να φάμε. Όχι, λέει, θα ξαπλώσει γιατί λίγο ζαλίζουμε. Του λέω, πάμε, φάμε, να καλαβουρήσουμε. Όχι, μου λέει, δεν το δέχομαι. Εντάξει, έκανα εγώ μια βόλτα, μετά δεν μπορούσα να τον αφήσω μόνο του. Θεός καλώς να κάτσω μαζί του. Στο διάστημα αυτό πήγα στη γέφυρα. Ναι. Έβλεπα κινήσεις δεξιά και αριστερά. Πήγα και ξάπλωσα λιγάκι. Όχι ότι νίσταζα, έτσι για. Είδατε ποιοι ήταν μέσα στη γέφυρα? Κοίτουνα όχι. Μετά ξανασηκώμηκα τις 10 παρά. Βλέπα το καράβι και πήγαινε δεξιά, ήταν μποφόρ. Ενώ φύγαμε κανονική θάλασσα. Και πάω στη γέφυρα να δω κόσμο και κόσμο δεν είδα. Αν είχε κανένα δυο, άντε να είναι 3 το πολύ. Να μην πάρω και ευθύνη, πάντως αυτό είναι σίγουρο. Και μου έκανε εντύπωση πώς στη γέφυρα με τέτοιο κύμα, με τέτοια θαλασσοταραχή, να μην είναι ο κόσμος επιφυλακή.
Κύριε Τηλιακέ, πότε αντιληφθήκατε ότι τα πράγματα έγιναν πιο σκούρα και από τη θάλασσα και έπρεπε να εγκαταλείψετε το πλοίο, εσείς και ο φίλος σας? Ναι, καταρχήν δεν υπήρχε ειδοποίηση τίποτε. Άκουσα προηγουμένως ότι εμείς οι ναυτικοί κάνουμε κάποια θυσία. Ναι, μπορεί να υπάρχουν το πληρώμα του ναυτικοί, κάνουν θυσία. Και λέγανε μερικοί ότι δεν υπάρχει ταμπέλα. Εγώ συμφωνώ και αυτό. Ρούχα δεν είχαν, μια φανέλα ότι είναι του πληρώματος. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση δική μου. Ναι. Δεύτερο, γιατί εγκαταλείψανε τη γέφυρα του πληρώματος, εκεί, ο καπετάνιος και οι υπόλοιποι. Τρίτον, όταν φτάνουμε προς το λιμάνι, γιατί δεν έκοψε ταχύτητα και πήγαινε με ταχύτητα μεγάλη? Ελπίζω να απαντηθούν τα ερωτήματά σας, κύριε Τηλιακέ. Ναι, τα σημειώνω γιατί εγώ τα πρόκεισα πολύ, γιατί ήμουν πολύ ψυχρεμός. Εσείς είστε ψύχρεμος. Πώς βρήκατε το σωσίβιο και πώς σωθήκατε? Πέσατε στη θάλασσα? Δεν το βρήκα εγώ, μου το έφερε μια κοπέλα, γύρω στα 35 χρονών. Και πήρε και το καρύμαλι. Πήγα να το δέσω, εντάξει, τα μίλαμε τα δεσίματα και χάνουμε τον χρόνο μας. Και του λέω του Νίκου, λέω κάτι δεν πάει καλά, λέω να αναλάβουμε τα μέτρα με ψυχραιμία. Βάλατε το σωσίβιο και πέσατε στη θάλασσα. Εκεί... Δεν πέσαμε αμέσως. Δεν πέσατε αμέσως. Όχι. Πέσανε πρώτα οι πρωινοί που λένε. Δηλαδή, ποιοι ήταν οι πρωινοί? Οι πρωινοί, αυτοί που ακούσανε ότι το καράβι έπαθε ρόγμη. Εσείς δεν είχατε ακούσει τίποτα εκεί πάνω στο κατάστρωμα? Τίποτε, ούτε φωνές, ούτε βοήθεια, ούτε λάβετε μέτρα, τίποτε. Αυτά που λένε είναι λόγια του αέρος. Και μετά βλέπω έναν ναύτη, δεν ξέρω τι ήταν, και έχει ένα σωσίβιο. Τι συμβαίνει, έχει το πλοίο ρογμή. Τα ακούσανε οι άλλοι και επιδείξανε από την αριστερή μεριά. Και σιγά σιγά το πλοίο έγερνε, του λέω το καρύμαλι, την ψεχρήμια μας να μην τη χάσουμε. Μάλιστα. Εκεί ήταν το βασικό εμένα, ναι. Και πετάξαμε τη βαλίτσα μας όλα εντάξει. Έφυγα από το υπόστεγο του καταστρώματος για να μην μας το πάρει το κύμα μέσα. Ποιος σας βοήθησε, ποιος σας έσωσε τελικά στη θάλασσα όταν πέσατε στη θάλασσα? Μια ψαρόβαρκα και συγκεκριμένα ήταν μια κοπέλα και την προβολέα και έχω το όνομα Βασίλης. Βασίλη τράβα δεξιά, Βασίλη τράβα αριστερά. Είναι ο Βασίλης λοιπόν που σας έσωσε? Ο Βασίλης και ένας από τη ΔΕΗ ήταν υπάλληλος, ο οποίος σώθηκε αυτός και μετά ζούσε εμάς. Και εμείς κάνουμε τα επακόλουθα. Κύριε Τηλιακέ, φοβηθήκατε? Όχι, καθόλου? τίποτε. Το μόνο που τα χρειάστηκα ότι πήγαινα σε βάρκα, σε ψαρόβαρκα. Διότι είχα το σωσίβιο. Σωσίβιο στη λέξη σωσίβιο, έτσι. Όχι σωσίβιο, στη λέξη σωσίβιο. Είναι πίσω σας το σωσίβιο? Ναι, δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Πάντως, κοιτάξτε, το ξύλο αυτό είναι το παιδικό. Ναι, το δικό μου ήταν σήκωτο. Εκείνο με κούρασε πολύ. Και θέλησα πολύ να το βγάλω από το σώμα μου μέσα στη θάλασσα και δεν μπορούσα. Είχα το στελέτο, το σουγιά μου σε μια σάντα που την κουβόλασα μαζί μου. Αυτή η σάντα συγκεκριμένα. Μάλιστα. Αυτή. Δόξα τω Θεώ, είστε καλά. Άνετος, να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Τηλιακέ. Αυτό βοήθησε πολύ που είσαστε ψύχρεμος. Ήπια και τις μπύρες μου, βοήθησα ό,τι μπορούσα να κάνω. Άνετος και ωραίος, σας το λέω. Αλλά λυπάμαι τα παιδιά και τις οικογένειες. Και συγχαρητήρια σε όλους. Σας ευχαριστούμε, κύριε Τηλιακέ, και να πάμε και πάλι στο Σπύρο τον Πάνου. Έχει κάτι νεότερο. Δυστυχώς, Ειρήνη, ο κατάλογος...